τα κάνετε, να τσεράσω μια ρατσί στην υγειά μας. Δεν είναι ρατσί, όχι, καλά το κατάλαβες, δεν είναι ρατσί. Είναι τα βραβευμένα προϊόντα της Biogel. Θα σου πω όμως που ευθύνεται η Κρήτη. Η Κρήτη μωρέ ευθύνεται ότι τσάκαλο περνάμε, λίγο τα γλέντια, λίγο η γάμη, δώσ' του γαμοπίλαφα, δώσ' του αντικριστά, δώσ' του αυτά, δώσ' του τσεράσματα η χωριανία μας, εντάξει, θες δεν θες, άμα πας στην Κρήτη θα τα βάλεις τα κιλά. Και τι χρειάζεσαι άμα βάλεις τα κιλά? Έναν σωστό και καλό σύμμαχο. Και εγώ τον βρήκα στα προϊόντα της Biogel, κακάο άμμο και Ultra Slim, γιατί έβαλα σκοπό τα κιλά που πήρα στην Κρήτη να τα χάσω. Λοιπόν, γι' αυτό και εγώ κάθε μέρα πίνω το σφινάκι μου, έχει απίστευτη μοναδική γεύση, με βοηθάει πάρα πολύ στην κατακράτηση. Αυτό εδώ το κακάο άμμο που έχει και εξαιρετική γεύση, όπως θα δεις το έχω τελειώσει όλο, μου κόβει την επιθυμία για γλυκά, που είναι κάτι πάρα πολύ καλό. Αυτοί λοιπόν οι δύο είναι οι σύμμαχοί μου και για πιο γρήγορα αποτελέσματα, ισορροπημένη διατροφή, γυμναστική, τι τ' άλλο θες μπρε, είναι και φυτικά. Γεια μας, να ζήσει η Biogel.